Ονομάζομαι Μιλουνάς Σπύρος. Τα τελευταία χρόνια ασχολούμαι με την αξιολόγηση αθλητών σε όλη την επικράτεια και Ελλάδα και Κύπρο. Η συνεργασία μου με την EK Sports Performance υπάρχει εδώ τα τελευταία 5 χρόνια και προσπαθούμε να μαζέψουμε ένα πλήθος τιμών και να μπορούμε έτσι ώστε να γίνει μια σωστή αξιολόγηση αθλητών με τα καλύτερα δυνατά μέσα. Οι μετρικές εξετάσεις αποτελούν τεστ ανίχνευσης της απόδοσης των αθλητών και αποσκοπούν στο να εκμεύσουμε κάποιες τιμές, να τις περιορίσουμε, να τις απομονώσουμε, που η συνιστόσα αυτών των τιμών δίνει ακόμα και τη νίκη σε έναν αγώνα. Όπως είναι η αλυτικότητα, η ταχύτητα, η δύναμη, που όλα αυτά μπορούν να παίξουν πολύ σημαντικό ρόλο σαν μια δυνατή συνιστόσα στο αποτέλεσμα ενός αγώνα. Τα αργομετρικά τεστ πρέπει να γίνονται στη βοηθητική περίοδο ή μεταβατική εντός off-season. Σε αυτή τη φάση τα αργομετρικά τεστ γίνονται για να ανιχνεύσουμε τα κενά και τις αδυναμίες που άφησε η παλιά χρονιά και να θέσουμε τους στόχους για τη νέα χρονιά. Μετά πρέπει να γίνει η επανάληψη των αργομετρικών κάποιες μέρες μετά, όταν τελειώσει η προετοιμασία τους, περίπου 10 με 15 μέρες. Και υπάρχουν και τα αργομετρικά mid-season για να γίνει πάλι η αξιολόγηση και ο πανοπροσδιορισμός στόχων. Μέσα από τα αργομετρικά τεστ μετράμε παραμέτρους που συναντάμε σε πραγματικές συνθήκες παιχνιδιού. Η διαφοροποίησή τους με τα εργαστηριακά τεστ είναι ότι γίνονται σε πραγματικές συνθήκες και είναι πιο εύχριστες στα χέρια των προπονητών. Μια τιμή από ένα τεστ πεδίου μπορεί να τη χρησιμοποιήσει ο προπονητής καθημερινά χωρίς να μπει σε εργαστήριο, χωρίς να κάνει ανάλυση τιμών ή αναλύσεις αιματολογικές και όλα αυτά που γίνονται στα εργαστηριακά τεστ. Τα αποτελέσματα των αργομετρικών μετά την ανάλυση τους πρώτα κοινοποιούνται στους προπονητές τους, δεν είναι φανερά για όλους, δεν επιτρέπεται να αντιπαραθέσουμε δύο αθλητές και να μπει ο ανταγωνισμός ανάμεσά τους. Δεν θα μάθει ο ένας τι τιμή έχει ο άλλος. Τα παίρνουμε, τα αναλύουμε και από εκεί και πέρα τα στείλουμε στους προπονητές. Καλό είναι να μην γίνεται αντιπαράθεση μεταξύ δύο παιχτών. Ο καθένας πρέπει να κοιτάει στο να βελτιώνεται σε ατομικό επίπεδο και να γίνεται καλύτερος κάθε φορά που τον συναντάμε. Όλοι οι ποδοσφαιριστές και σε όλα τα αθλήματα μπορεί κάποιος να κάνει αργομετρικά τεστ. Απλά εμείς ξεκινάμε τη διαδικασία από την ηλικία των 10 ετών και πάνω, έτσι ώστε να υπάρχουν συγκρίσιμες τιμές. Κάτω των 10 ετών δεν έχουμε μεγάλη νόρμα τιμών, άρα δεν μπορούμε να συγκρίνουμε έναν αθλητή με κάποιον άλλον και να δούμε σε τι επίπεδο βρίσκεται. Τα τελευταία χρόνια παρουσιάζεται η τάση και από τις πρώτες μέρες της προπονητικής διαδικασίας, ακόμα και από την πρώτη μέρα της προετοιμασίας, η προπόνηση να διαδραματίζεται σε πραγματικές συνθήκες. Τόσο η φυσική κατάσταση όσο και η αξιολόγηση έχει την τάση να συμβαίνει σε πραγματικές συνθήκες, όπως ακριβώς παίζουν οι αθλητές. Αποτελούν τεστ λειτουργικά, θα έλεγα, είναι πιο εύχριστα και μπορούμε μέσα από τη διαδικασία ανάλυσης να βγάλουμε αποτελέσματα που είναι απτά χειροπιαστά για τον προπονητή. Τέλος, θα ήθελα να κάνω μια αντιπαράθεση με τα αργομετρικά τεστ πεδίου και τα εργαστηριακά τεστ. Η τάση των αγυμναζόμαστε όπως παίζουμε τα τελευταία χρόνια είναι στο προσκήνιο. Όλες οι ομάδες από την αρχή της προετοιμασίας ξεκινάνε να βρίσκονται στο γήπεδο και να γυμνάζονται ακριβώς όπως παίζουν. Γι' αυτό η συγκεκριμένη τάση φέρνει στο προσκήνιο νέα αργομετρικά τεστ πεδίου, σύγχρονα αργομετρικά τεστ, που έχουν ως στόχο να μετράνε την απόδοση στις πραγματικές συνθήκες. Μαζί με τα εργαστηριακά τεστ θα μπορούσαν να αποτελούσουν μια καλή συνιστόσα στο να συμπληρώσουμε το προφίλ του αθλητή χωρίς να αφήνουμε κανένα κενό. Ευχαριστήσω τον Ευθύμη Κυπριανό που τα τελευταία χρόνια με έχει μαζί του στην EK Sports Performance και κάθε χρόνο βρίσκουμε κοντά σας στην Κύπρο.